Είμαστε στο νοτιοδυτικότερο άκρο του μεσογειακού νησιού της Κρήτης, 76 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της πόλης των Χανίων, στο νησί Ελαφωνήσι. Γαλάζια νερά, κατάλευκη άμμος και μικρές ροζ πινελιές. Το Ελαφωνήσι των Χανίων είναι κάτι ανάμεσα σε λιμνοθάλασσα και νησί και διαθέτει όλα τα χρώματα που θυμίζουν εξωτικό τοπίο από κάποιο εξωτικό μέρος Καραϊβικής. Όταν ο καιρός είναι καλός, είναι δυνατόν να διασχίσει κανείς περπατώντας τα ριχά νερά που το χωρίζουν από την ηπειρωτική Κρήτη. Το νησί είναι ένα προστατευόμενο φυσικό καταφύγιο, χαρακτηρισμένο ως τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους και περιοχή Natura μαζί με τις απέναντι ακτές. Στις αμμοθήνες του Ελαφωνησίου φύονται αρκετά ενδυμικά είδη χλωρίδας, ενώ εντύπωση προκαλούν τα λευκά κρινάκια της άμμου που ανθίζουν το φθινόπωρο και οι απειλούμενοι θαλασσόκερδροι. Εδώ φωλιάζουν οι χελώνες καρέτα και αρκετά ζωάκια των αμμοθηνών. Απαγορεύεται αυστηρά να κόψετε φυτά ή να πάρετε ακόμη και ένα μπουκαλάκι με άμμο μαζί σας.